λοιπόν αυτό το πράγμα της αξιοποίησης του πώς μπορεί να γίνει η δεύτερη πλάζα, το είχαμε μέσα στο πρόγραμμά μας, προκειμένου να μπορεί να βλέπει ο κόσμος το τι μπορεί να γίνει και να κρινόμαστε κιόλας. Και αυτό που θέλω να επισημάνω στο συγκεκριμένο είναι ότι τα τσιμέντα αυτά, γιατί είμαστε όλη την περιοχή και μας ενδιαφέρει, είναι αυτά που καθιστούν την παραλία, που έκαναν την παραλία να χάσει την γαλάζια σημαία. Εδώ πέρα κανονικά ήταν κάποιοι ύφαλοι, εκτός ότι βλέπουμε το αρχαίο λιμάνι μέσα καθισμένο, θα σας πω ευθύς αμέσως. Αυτοί οι ύφαλοι λοιπόν, όπου φιλοξενούσαν τους παλιούς βουλιώτες από πίσω ψαράδες, φύγαν από εκεί, πήγαν στο λιμανάκι που ξέρουμε το Ανώ και έγιναν αυτές τις τσιμεντένιες προβλήτες προκειμένου να εξυπηρετηθούν τα mix puff τότε. Προφανώς δεν είχαν κάποιες απλώσεις πάνω κτλ. Έτσι και περνάγανε εύκολα κολυμπώντας απέναντι. Έρχεται όμως η θάλασσα και κάνει αυτή την απόθεση της άμμου και μετά έρχεται και βαλτοποιείται και από εδώ και από εκεί μεριά. Και με έναν κύριο παράγοντα ότι στη μία και στην άλλη γωνία, να αλλάξει τη φωτογραφία να σας δείξω, έχουν βγάλει τους αγωγούς των ομβρίων. Εδώ δηλαδή βγαίνει ένας αγωγός και εδώ βγαίνει ο άλλος αγωγός των ομβρίων όλης της παραλιακής. Ο οποίος δημιουργεί μια φοβερά μεγάλη απόθεση και δει το καλοκαίρι δύο φορές που τρέχει και ξέρετε όλοι που μαζεύετε το έλα να δεις, ανεβάζει το λιμάνι. Το δίκαιο του περιβάλλοντος είναι ένας από τους σημαντικότερους κλάδους του δικαίου, καθώς συνδέεται άρρηκτα με την ανθρώπινη ζωή, αφού αυτή επηρεάζεται άμεσα μέσω της ρήπανσης, της μόλυνσης, αλλά και της υποβάθμισης του περιβάλλοντος. Αναγκαία είναι λοιπόν τα μέτρα κανονιστικού αλλά και προληπτικού χαρακτήρα για την προστασία του περιβάλλοντος και εν συνεχεία για την προστασία αυτής καθεαυτής της ζωής του ανθρώπου. Με βάση τον ορισμό του 1650 του 86, θα σας πω παρακάτω ότι είναι ο βασικός νόμος που ισχύει και έχουν φέρει κάποιες τροποποιήσεις πάνω σε αυτό. Ένας νόμος πλαίσιο, όπως λέμε, για την προστασία του περιβάλλοντος στην ελληνική ένωμη τάξη. Περιβάλλον είναι το σύνολο των φυσικών και ανθρωπογενών παραγόντων και στοιχείων που βρίσκονται σε αλληλεπίδραση και επηρεάζουν την οικολογική ισορροπία, την ποιότητα της ζωής, την υγεία των κατοίκων, την ιστορική αλλά και πολιτιστική παράδοση και τις αισθητικές αξίες. Των σκουπιδιών των απορριμμάτων είναι η μεγάλη αποτυχία της αυτοδιοίκησης στην Ελλάδα. Δυστυχώς. Είναι ένα θέμα που σε όλες τις υπόλοιπες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι μόνο έχει λυθεί εδώ και δεκαετίες, αλλά στη χώρα μας συνεχίζει να μας βασανίζει. Οι μεγαλύτερες ποσότητες των απορριμμάτων διαχειρίζονται ανεξέλεγκτα σε επικίνδυνους χώρες υποδοχής και ο κόσμος, η αυτοδιοίκηση, πραγματικά δεν γνωρίζει τι εξελίξεις έχουν γίνει και πώς πρέπει να διαχειρίζονται αυτά τα απόβλητα, τα οποία τα θεωρούμε οι περισσότεροι από εμάς άχρηστα, όμως είναι χρήσιμες πρώτες. Μια παράσταση του φαινομένου του θερμοκηπίου. Η εκεί εκτενοβολία πέφτει πάνω στη γη, η οποία αντανακλάται. Δεν αντανακλάται όλοι, διότι αυτά τα αέρια έχουν επικαθίσει στην ατμόσφαιρα και δεν αφήνουν να περάσει όλη η ακτινοβολία και να γευθεί, με αποτέλεσμα να υπερθεμένεται ο πλανήτης. Και έχουμε αύξηση της μέσης θερμοκρασίας του πλανήτη. Και έχουμε τα αποτελέσματα που ξέρουμε, όξινη βροχή, μόλυνση και αλλαγή καιρικών κλίματος, συνδικών δηλαδή του κλίματος. Σαν σπάει κάποια μηχανήματα, μετά από 2 χρόνια ήταν κλειστά τα μηχανήματα όπως τα παραγγείλατε, δηλαδή με το κουτί του. Ούτε καν η κορδέλα που είναι γύρω δεν είχαν ανοίξει. Ποιος ήταν δήμαρχος τότε? Πώς έρχεσαι και ζητάς ξανά πάλι μηχανήματα όταν τα ίδια δεν τα έχεις ανοίξει. Το κρατάμε αυτό, γιατί είναι αυτά που σας λέω στο τέλος, θα σας πικράνω με κάποια τραγούδια. Όχι το δημοφυλαστικό. Αυτό δεν ισχύει μόνο εδώ. Είναι γενικό το φαινόμενο αυτό. Προσέξτε με, δεν μιλάω τώρα να κατηγορήσω ευθύς του δημοφυλαστικού. Η φιλοσοφία της συσκευής αυτής είναι ότι μπορούμε να εισάγουμε μπουκάλια πλαστικά, αλουμινένια, επίσης κουτιά από χυμούς ή από μπύρα. Μπουκάλια μεγάλα και μικρά βέβαια, και 1,5 λίτρου και μισού λίτρου. Και την ώρα εκείνη υπάρχει ένας αισθητήρας που αποδίδει στο κάτω μέρος της συσκευής κράκες για τα ζώα. Τώρα θα σας αναφέρω χρήσιμες πληροφορίες που αφορούν στην αξιοποίηση καινοτόμων εφαρμογών και σύγχρονων τεχνολογιών για την αποτελεσματικότερη και πλήρη οργάνωση των υπηρεσιών καθαριότητας ενός Δήμου. Ο σκοπός του έργου της ανάπτυξης εφαρμογών
γεωγραφικών πληροφοριακών συστημάτων είναι η δημιουργία ενός ολοκληρωμένου συστήματος, το οποίο αξιοποιώντας τις σύγχρονες τεχνολογίες προσφέρει τη δυνατότητα καινοτόμου διαχείρισης των κάδων, των απορριμμάτων και των απορριμματοφόρων για την καλύτερη και αποτελεσματικότερη εξυπηρέτηση των δημοτών και του προσωπικού ενός Δήμου. Το χειρότερο υλικό για την πόλη είναι, θα έλεγα, η άσφαλτος. Και λόγω του χρώματός της, επειδή είναι μαύρη, αφενός, και αφετέρου λόγω της μεγάλης θερμοκριτικότητας που έχει σαν υλικό. Οπότε, κατά τη διάρκεια της ημέρας, όσο αυξάνεται η θερμοκρασία, αυτό το υλικό κρατάει η ηλιακή ακτινοβολία μετατρέπεται στη συλλογική θερμοκρότητα και όταν αρχίσει μετά το μεσημέρι να πέφτει κάπως η υποσκιάν θερμοκρασία που λέμε, αρχίζει να εκκινείται από εκεί θερμότητα και έχουμε ένα αίσθημα δυσφορίας. Υπάρχουν λοιπόν τρόποι την άσφαλτο να την βάψουμε με κάποια υλικά τα οποία έχουν μέσα. Παρατηρείται στην Κρήτη τόσο στα παραθαλάσσια όσο και στην ενδοχώρα μια συστηματική καταστροφή των αρχαιολογικών θέσεων και του ιστορικού τοπίου από βαθιές αρρώσεις, υποδομές, δημόσια έργα, δραστηριότητα αρχαιοκαπήλων, όπως διαπιστώνεται καθημερινά και τεκμηριώνεται τόσο από τις σωστικές ανασκαφές των εφοριών, όσο και από τις επιμανιακές έρευνες που πραγματοποιούνται από Έλληνες και ξένους αρχαιολόγους. Για τα δάση και τα προϊόντα που μας δίνουν και μπορούμε να αξιοποιήσουμε σήμερα στην πόλη, στα δάση της πόλης, παρόλο που μας φαίνονται λίγο εξωπραγματικά, υπάρχουν πάρα πολλά προϊόντα που βγάζει το δάσος και προϊόντα τα οποία μπορούμε εμείς οι απλοί πολίτες να αξιοποιήσουμε. Μελετήσαμε στον Πρωτέα διεξοδικά τη δημιουργία ενός δικτύου διαδραστικών, βιωματικών και εκπαιδευτικών μουσιακών ταρζανάδων Παγκακανάγιων για την ναυπήγηση, την επισκευή, τη διάσωση, τη μελέτη και τον πειραματισμό πάνω σε χαρακτηριστικούς τύπους σκαφών, ναυπηγημάτων και ναυτικών δεξιοτήτων της παραδοσιακής μας λαϊκής εκπαίδευση, να σας πω ότι έχει εξελιχθεί. Είναι ένας όρος λίγο ντεμοντέ. Πλέον μιλάμε για την εκπαίδευση των περιβάλλων και την αειφορία, ή αλλιώς την αειφορική. Την αειφορική ανάπτυξη, την αειφόρο ανάπτυξη. Και τι εννοούμε με την λέξη αειφορία? Εννοούμε την ανάπτυξη που ναι, με καλύπτει τις παρούσες ανάγκες, αλλά δεν στερεί το μέλλον των παιδιών.